ξεκινάμε για free zones, αφού κάναμε πρώτα όλη τη σχετική ενημέρωση με πρόεδρο και αντιπρόεδρο. Πάμε να μπούμε μέσα, να δούμε τι θα μας συζητήσουν. Το ταξίδι συνεχίζεται με αμύωτη ένταση. Ο Γιώργος θέλει ύπνο και φαγητό. Στη γυναίκα σας στέλνετε ή κράτα στο μερολόγιο? Εδώ θα τα όλα. Ιταλίκα πολύ. Πάμε να μπούμε μέσα. Να σας συνεργάζεται εδώ. 2,2 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ναι, τι μας επιβάλλει. Μόνο εταιρείες, σωστά. Free zones, μηδέν τάξεις. Για πες τα Γιώργο, πες τα καλύτερα. Πες τα Γιώργο. Περίμενε λίγο το τι να τα πεις, για πες τα. Είμαστε στη βιομηχανική ζώνη στην Τουρκία, στο Free Aegean Zone, το οποίο είναι 2,2 τετραγωνικά χιλιόμετρα, δεν υπάρχει καθόλου φόροι. Απλά οι ντόπιοι δεν μπορούν να αγοράσουν από εδώ πράγματα. Ουσιαστικά είναι μόνο για εξαγωγές. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες. Υπάρχει ακόμα και διαστημικό πρόγραμμα το οποίο συνεργάζεται με την NASA. Ουσιαστικά είναι ένας χώρος ο οποίος έχει δώσει δυνατότητα η τουρκική κυβέρνηση σε εταιρείες να παράγουν πλούτο και να προσλαμβάνουν ανθρώπους με μεγαλύτερο μισθό. Όλα αυτά επειδή δεν υπάρχει φόρος. Και βεβαίως υπάρχουν αντίστοιχα άλλες 18 free zones εντός της Τουρκίας. Ας δούμε λιγάκι τώρα. Βλέπουμε μαζί μας βέβαια μπροστά μας και την ναι, τώρα. Από που θα πάμε δεν ξέρω. Ναι. Πάμε να μπούμε μέσα. Space Camp Turkey. Space Camp Turkey.